Τι νόμιζες, θα σε άφηνα χωρίς προσφορές την περίοδο της ελαιοσυλλογής? Φυσικά και όχι. Σου έχω ετοιμάσει όχι ένα, αλλά 10 μοναδικά πακέτα προσφορών για να διαλέξεις αυτό που ανταποκρίνεται περισσότερο στις ανάγκες σου. Πακέτο προσφοράς νούμερο 1. Αμολύβο με μπαταρία και φορτιστή στα 620 ευρώ. Πακέτο προσφοράς νούμερο 2. Ελαιοραδιστικό αμολύβο Carbon με μπαταρία και φορτιστή στα 670 ευρώ. Πακέτο προσφοράς νούμερο 3. Αστέρας Battery Power 4x4 με μπαταρία και φορτιστή στα 420 ευρώ. Πακέτο προσφοράς νούμερο 4. Αστέρας Electric 4x4 Carbon με μπαταρία και φορτιστή στα 570 ευρώ. Πακέτο προσφοράς νούμερο 5. Αστέρας 4x4 με γεννήτρια 70 αμπέρ που μπορεί να σηκώσει έως και 3 μηχανήματα στα 635 ευρώ. Πακέτο προσφοράς νούμερο 6. 2 αστέρες 4x4 με γεννήτρια 70 αμπέρ στα 910 ευρώ. Πακέτο προσφοράς νούμερο 7. Αστέρας 4x4 με Carbon κοντάρι για χαμηλότερο βάρος και γεννήτρια 70 αμπέρ στα 685 ευρώ. Πακέτο προσφοράς νούμερο 8. 2 αστέρες 4x4 με Carbon κοντάρι και γεννήτρια 70 αμπέρ στα 1000 ευρώ. Πακέτο προσφοράς νούμερο 9. Αστέρας 6x6 με Carbon κοντάρι και γεννήτρια 70 αμπέρ στα 720 ευρώ. Πακέτο προσφοράς νούμερο 10. 2 αστέρες 6x6 με Carbon κοντάρι και γεννήτρια 70 αμπέρ στα 1080 ευρώ. Αναζήτησε και περισσότερες προσφορές στη σελίδα μας nlf.gr.